Top 10 φράσεις που διαλύουν ταΐδες. Οι περισσότεροι άνθρωποι, όταν δέχονται προσβολή, κάνουν ένα από τα δύο λάθη. Ή θυμώνουν ή αμήνονται. Και τα δύο δείχνουν αδυναμία. Οι πραγματικά επικίνδυνοι άνθρωποι δεν χάνουν ποτέ τον έλεγχο. Δεν φωνάζουν, δεν απολογούνται, δεν προσπαθούν να αποδείξουν τίποτα. Απλά χρησιμοποιούν λίγες σωστές φράσεις που κάνουν τον άλλον να καταρρεύσει ψυχολογικά μόνος του. Σε αυτό το βίντεο θα δεις 10 φράσεις που μπορούν να διαλύσουν έναν ταΐ ή οποιονδήποτε προσπαθεί να σε μειώσει δημόσια. Και όχι, δεν χρειάζεται να γίνεις επιθετικός. Χρειάζεται να μείνεις ψύχρεμος. 10. Τέλος πάντων. Αυτή η φράση λειτουργεί γιατί κόβει αυτό που θέλει περισσότερο ο ταΐς. Την αντίδρασή σου. Οι περισσότεροι άνθρωποι που προσβάλλουν άλλους δεν το κάνουν επειδή είναι δυνατοί. Το κάνουν επειδή θέλουν να δουν θυμό, άγχος, εκνευρισμό, απολογία. Όταν λοιπόν κάποιος σου πετάει ένα προσβλητικό σχόλιο και εσύ απαντήσεις απλά «τέλος πάντων» και συνεχίσεις κανονικά τη συζήτηση, είναι σαν να του λες «δεν είσαι αρκετά σημαντικός για να μου χαλάσεις την ηρεμία». Και αυτό πονάει περισσότερο από οποιαδήποτε προσβολή. 9. Θέλεις προσοχή ή συζήτηση. Αυτή η φράση είναι πολύ δυνατή, γιατί αποκαλύπτει το πραγματικό κίνητρο του άλλου. Οι χειριστικοί άνθρωποι λατρεύουν να κρύβονται πίσω από ηρωνία, πλάκα, υπονοούμενα. Αλλά μόλις τους ρωτήσεις «θέλεις προσοχή ή συζήτηση», ξαφνικά πρέπει να δικαιολογήσουν τη συμπεριφορά τους. Και εκεί αλλάζει όλο το κλίμα. Από δυνατοί φαίνονται συναισθηματικά αδύναμοι. Το σημαντικό είναι να το πεις ήρεμα, όχι επιθετικά. Η ηρεμία είναι αυτό που κάνει τη φράση πραγματικά τρομακτική. 8. Ενδιαφέρον. Μία λέξη. Αλλά τεράστια ψυχολογική δύναμη. Γιατί? Επειδή οι περισσότεροι άνθρωποι περιμένουν συγκεκριμένες αντιδράσεις. Αν σε προσβάλλουν, περιμένουν να αμυνθείς, να εξηγηθείς, να θυμώσεις. Όταν όμως απαντήσεις απλά ενδιαφέρον, τους αφήνεις χωρίς έλεγχο της κατάστασης. Και το ανθρώπινο μυαλό μισεί την αβεβαιότητα. Αρχίζουν να σκέφτονται τι εννοεί, τον πείραξε, με ηρωνεύεται, μήπως έχασα τον έλεγχο. Γι' αυτό οι ψύχρεμοι άνθρωποι δεν εξηγούν συνέχεια τον εαυτό τους. 7. Δεν περίμενα τέτοιο σχόλιο από εσένα. Αυτή η φράση είναι πανέξυπνη γιατί δεν επιτίθεσαι, δεν προσβάλλεις, απλά δείχνεις απογοήτευση. Και αυτό δημιουργεί ενοχή. Ο άλλος ξαφνικά νιώθει ότι έπεσε επίπεδο, εκτέθηκε, φάνηκε μικρός. Το σημαντικό είναι ότι δεν λες «είσαι κακός», λες «περίμενα κάτι καλύτερο». Και αυτό χτυπάει τον εγωισμό πολύ πιο βαθιά. 6. Η σιωπηλή ματιά. Οι περισσότεροι άνθρωποι φοβούνται τη σιωπή. Γι' αυτό μιλάνε νευρικά, γελάνε αμήχανα, εξηγούνται υπερβολικά. Αλλά η σιωπή είναι δύναμη. Όταν κάποιος σε προσβάλλει, μην απαντήσεις αμέσως, μην χαμογελάσεις νευρικά, μην απολογηθείς. Κοίτα τον απλά στα μάτια για λίγα δευτερόλεπτα. Αυτό δημιουργεί τεράστια πίεση. Γιατί ξαφνικά ο εγκέφαλός του αρχίζει να σκέφτεται «το παράκανα, φάνηκα γελίος, γιατί δεν αντιδρά». Οι αδύναμοι άνθρωποι χρειάζονται φασαρία. Οι δυνατοί αντέχουν τη σιωπή. 5. Γιατί νιώθεις ανάγκη να το πεις αυτό? Αυτή η φράση αλλάζει τελείως τη θέση του άλλου. Αντί να υπερασπιστείς τον εαυτό σου, αναγκάζεις εκείνον να εξηγήσει τη συμπεριφορά του. Και πίστεψέ με, οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μπορούν να εξηγήσουν γιατί είναι τοξικοί, χωρίς να φανούν μικροπρεπείς. Το μυστικό είναι να το πεις ήρεμα, σαν να κάνεις παρατήρηση, όχι σαν να τσακώνεσαι. 4. Ελπίζω η μέρα σου να πάει καλύτερα. Αυτή η φράση είναι ύπουλα δυνατή, γιατί υπονοεί ότι κάτι δεν πάει καλά μέσα σου για να μιλάς έτσι. Δεν επιτίθεσαι άμεσα, αλλά παρουσιάζεις τον άλλον σαν άνθρωπο που έχει χάσει την ισορροπία του. Και ξαφνικά
Η επίθεσή του δεν μοιάζει με δύναμη. Μοιάζει με ξέσπασμα. 3. Αυτό ήταν αστείο. Οι περισσότεροι νταΐδες κρύβονται πίσω από το «πλάκα έκανα». Οπότε κάνε το χειρότερο πράγμα που μπορείς να τους κάνεις. Ανάγκασέ τους να εξηγήσουν το αστείο. Αυτό ήταν αστείο. Ξαφνικά πρέπει να δικαιολογήσουν γιατί η προσβολή ήταν χιούμορ. Και μόλις το κάνουν, όλοι καταλαβαίνουν τι πραγματικά συνέβη. 2. Μπορείς να το ξαναπείς. Τεράστια τεχνική. Γιατί οι περισσότερες προσβολές λειτουργούν μόνο στιγμιαία. Όταν όμως κάποιος πρέπει να την επαναλάβει, χάνει τη δύναμή της. Και συνήθως νιώθει άβολα. Μαλακώνει τον τόνο. Κάνει πίσω. Ειδικά μπροστά σε κόσμο. Εσύ δείχνεις αυτοέλεγχο. Εκείνος δείχνει επιθετικότητα. Και κοινωνικά, αυτός χάνει. 1. Είσαι καλά σήμερα. Αυτή είναι ίσως η πιο δυνατή φράση σε όλο το βίντεο. Γιατί αλλάζει τελείως το κλίμα. Από «ο άλλος μου επιτίθεται» πηγαίνει στο «ο άλλος φαίνεται συναισθηματικά ασταθής». Και αυτό είναι καταστροφικό για εκείνον. Γιατί ξαφνικά δεν φαίνεται δυνατός, δεν φαίνεται τρομακτικός, φαίνεται εκτός ελέγχου. Το σημαντικό όμως είναι το εξής. Αυτές οι φράσεις δουλεύουν μόνο αν είσαι ήρεμος. Αν τις πεις με νεύρα, χάνουν όλη τη δύναμή τους. Η πραγματική δύναμη δεν είναι να φωνάζεις πιο δυνατά. Η πραγματική δύναμη είναι να παραμένεις ήρεμος ενώ οι άλλοι χάνουν τον έλεγχο. Οι περισσότεροι άνθρωποι προσπαθούν να κερδίσουν λεκτικές μάχες, με ένταση. Αλλά οι πραγματικά επικίνδυνοι άνθρωποι κερδίζουν με ψυχραιμία. Γιατί όποιος χάνει πρώτος τον έλεγχο, χάνει και τη μάχη. Αν θέλεις δεύτερο μέρος με ψυχολογικά κόλπα, τρόπους χειραγώγησης, γλώσσα σώματος, σημάδια τοξικών ανθρώπων, γράψε μέρος 2 στα σχόλια. Και να θυμάσαι, η σιωπή μερικές φορές είναι πιο τρομακτική από τις απειλές.